Ωραία. Λοιπόν, είναι μεγάλη μου χαρά που θα έχουμε αυτή την ενημέρωση αποφύτων προκειμένου να έρθω ξανά κοντά με το αγαπημένο μου σχολείο. Ε, Θέλω να δώσω πρώτα απ' όλα θερμούς χαιρετισμούς στους αγαπημένους μου δασκάλους. Έχω τις καλύτερες των αναμνήσεων από εκείνους και τους χρωστάω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη βοήθειά τους στην πορεία μου. Να πω εδώ, παιδιά, ότι ο κύριος Αντωνάκος ήταν από τους πρώτους απόφοιτους του σχολείου. Όταν ήταν στο σχολείο δεν υπήρχε γυμνάσιο, πρώτη και δευτέρα γυμνασίου. Ήταν ότι ξεκίναγε το σχολείο, ήταν στις πολύ αρχές. Θυμάστε καθόλου ονόματα καθηγητών να μας πείτε ποιους είχατε? Βεβαίως, ναι. Ο κύριος Διαμαντόπουλος στην έκθεση, ο κύριος Παπαδημητρίου στη φυσική, ο κύριος Γαζής στα μαθηματικά, ο κύριος Ιωαννίδης στη βιολογία. Ήταν οι καθηγητές που είχα στα μαθήματα κατεύθυνσης, οπότε αν είναι εκεί τους χαιρετώ. Ο κύριος Διαμαντόπουλος και ο κύριος Παπαδημητρίου είναι ακόμα στο σχολείο. Ο κύριος Γαζής έχει πάρει σύνταξη. Θερμούς χαιρετισμού. Ωραία, οπότε θα σας μιλήσω σήμερα για μια ιστορία για τη σταδιοδρομία στην πληροφορική. Όπως είπε η κυρία Άννα, είμαι ο Πάνος Αντωνάκος, προγραμματιστής στην εταιρεία Workable, μια εταιρεία λογισμικού στην Αθήνα, και είμαι 36 ετών. Μπορείτε να βρείτε τα social media αν τυχόν χρειαστείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου όποτε θέλετε μετά την παρουσίαση σε αυτά τα links που υπάρχουν στην παρουσίαση. Και πάμε να δούμε την πορεία αυτή. Είναι μια πορεία από τα δικά μου μάτια, δεν είναι η πορεία που θα έχετε απαραίτητα αν επιλέξετε αυτόν τον κλάδο. Ωστόσο, μπορείτε να βρείτε κάποια στοιχεία που ίσως απαντούν σε ερωτήματα και ανησυχίες που έχετε αυτή τη στιγμή. Οπότε θα περάσουμε αυτή την πορεία σε 6 βήματα. Θα ξεκινήσουμε από την εποχή που βρισκόμουν εγώ στα έδρανα στα οποία κάθεστε, το 2002 για μένα τότε, στην πρώτη λυκείου. Θα περάσουμε τα βασικά ερωτήματα που έρχονται τα επόμενα χρόνια να απαντήσετε όσον αφορά το επαγγελματικό σας, την επαγγελματική σας πορεία. Και θα φτάσουμε στο σήμερα. Εγώ, όπως σας είπα, είμαι 36 ετών, 22 χρόνια μετά το σημείο στο οποίο βρίσκεστε. Είναι ένα forecast παραπάνω, σχεδόν διπλό από το χρονικό διάστημα στο οποίο έχετε ζήσει. Ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε με μια φωτογραφία από την εποχή της πρώτης λυκείου. Εγώ, βλέπετε, ήμουνα το παιδάκι στα δεξιά. Είναι μια φωτογραφία από την εκδρομή που είχαμε κάνει με το σχολείο, αν θυμάμαι καλά, σε κάποια περιοχή του Πηλίου. Είναι η εποχή που γεννιούνται οι πρώτες επαγγελματικές ανησυχίες και λογικά θα φυτρώσει το ερώτημα τι θέλω να γίνω όταν μεγαλώσω μέσα στη διάρκεια της χρονιάς. Φαντάζομαι έχει ήδη ξεκινήσει, μια και τώρα έχουμε φτάσει στην άνοιξη της πρώτης λυκείου. Οπότε θα πρέπει να κάνετε μια ενδοσκόπηση στον εαυτό σας, τι αγαπάτε, σε συνδυασμό τι βλέπετε να χρειάζεται η κοινωνία και να μπορεί να σας απασχολήσει τις επόμενες δεκαετίες. Με έμφαση όμως κυρίως στο πρώτο, το τι σας αρέσει, τι σας δημιουργεί ενδιαφέρον να ασχολείστε κάθε μέρα όταν ξυπνάτε το πρωί. Για μένα η απάντηση ήρθε κάπως εύκολα. Ήταν η εποχή που ο υπολογιστής ήταν κάπως έτσι, τα λειτουργικά συστήματα ήταν έτσι και τα πρώτα παιχνίδια είχαν αυτή τη μορφή στον υπολογιστή. Ήταν επίσης η εποχή της επανάστασης του διαδικτύου. Οπότε, έχοντας το μικρόβιο του μηχανικού από πατέρα πολιτικό μηχανικό, δεν άργησα να καταλάβω ότι αυτή η δημιουργικότητα που έχει το επάγγελμα του μηχανικού σε όλες τις εκφάνσεις, είτε είσαι πολιτικός μηχανικός, είτε είσαι μηχανικός λογισμικού, είτε άλλες εξειδικεύσεις μηχανικών, πιο ενδιαφέρον έχει να εστιάσει στο τομέα που είχε επανάσταση η εποχή το 2002,
τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Ωραία. Προσωπικά απάντησα σχετικά εύκολα σε αυτό το ερώτημα. Μπορεί να μην έχετε την ίδια ευκολία να απαντήσετε, ωστόσο, απαντώντας στο επόμενο ερώτημα, ευτυχώς η ζωή στην ελληνική κοινωνία μας οδηγεί σε βήματα προκειμένου να απαντήσουμε στο τελικό ερώτημα τι θα γίνει όταν μεγαλώσω. Οπότε το πρώτο ερώτημα είναι πιο ευρύ. Με ενδιαφέρει η θεωρητική, η θετική, η τεχνολογική κατεύθυνση. Για μένα που είχα αποφασίσει ότι κινούμαι στον τομέα των τεχνολογικών επιστημών, η απάντηση ήταν αυτό το σταυροδρόμι, θετική ή τεχνολογική. Σήμερα αυτό το σταυροδρόμι έχει αυτή τη διαφοροποίηση που βλέπετε στα μαθήματα που είναι με χρωματισμό. Δηλαδή η θετική κατεύθυνση εξετάζει τη φυσική και τη χημεία, ενώ η τεχνολογική τα οικονομικά και την πληροφορική. Όπως καταλαβαίνετε, παρότι εγώ αγάπησα την πληροφορική, είχα μια δύσκολη απόφαση, διότι τα οικονομικά, παρότι πολύ χρήσιμα και απαραίτητα για τη σημερινή ζωή σε όλα τα επαγγέλματα, απαιτούν παραπάνω πράγματα να απομνημονεύσεις από ότι η φυσική και η χημεία, με αποτέλεσμα να βρίσκομαι σε δίλημμα. Ο καταλήτης για να αποφασίσω αυτό που θα πρέπει να αποφασίσετε το τέλος της χρονιάς ήταν κάτι που δεν αναφέρεται συχνά σε τέτοιες παρουσιάσεις, αλλά εγώ θα ήθελα να σταθώ. Είναι οι ανθρώπινες σχέσεις. Μπορεί να μας αρέσει ένα επάγγελμα, μπορεί να έχει μέλλον ένα επάγγελμα, όπως το επάγγελμα της πληροφορικής και του προγραμματιστή. Ωστόσο, αν δεν έχεις δίπλα σου άτομα τα οποία θα σε κάνουν καλύτερο, και εσύ βέβαια θα ανταποδώσεις κάνοντάς τα εκείνα καλύτερα, ώστε όλοι μαζί ως μια ομάδα, σαν ομάδα ποδοσφαίρου, σαν ομάδα κάθε ομαδικού αθλήματος, να πετύχετε το σκοπό σας, μόνος δεν θα είναι τόσο εύκολο να πετύχεις. Οπότε, η παρέα μου τότε είχε στις τάξεις της και παιδιά όπως ο Τάσος εδώ και ο Αλέξανδρος κάτω δεξιά, οι οποίοι είχαν μια άλλη προσέγγιση επαγγελματική από εμένα. Ήταν παιδιά ιατρών, οπότε θέλαν να ακολουθήσουν το επάγγελμα που είδαν από τους γονείς τους αντίστοιχα με εμένα να είναι τόσο μαγευτικό και όμορφο. Το οποίο δημιούργησε όλη την παρέα να κατευθυνθεί σαν μαγνήτης στη θετική κατεύθυνση. Προφανώς αυτό δεν είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να σας να παρεμηνευτεί και να σας οδηγήσει να πάτε σε μια κατεύθυνση όπου δεν σας αρέσει η φυσική και η χημεία. Εμένα τα μαθήματα αυτά μου φαινόντουσαν, και μάλιστα την εποχή εκείνη, με προσθήκη και της βιολογίας κατεύθυνσης, που ήταν αποκλειστικά μάθημα χρήσιμο για ιατρικές σχολές. Ήταν μαθήματα που μου φαινόντουσαν ενδιαφέροντα. Δύσκολα μεν, αντικειμενικά μάλλον πιο δύσκολα από τα οικονομικά και την πληροφορική, τουλάχιστον στο επίπεδο εξετάσεων που είχαν τότε οι πανελλαδικές εξετάσεις, αλλά ενδιαφέροντα. Οπότε, η αγάπη για τα μαθήματα αυτά προκρίθηκε αντί της, κατά τα λεγόμενα της εποχής αντικειμενικής υψηλότερης δυσκολίας που είχαν στις εξετάσεις. Οπότε θετική. Και εκ των υστέρων, παρότι είναι μια δύσκολη απόφαση, όπως καταλαβαίνετε, και πλειοψηφικά δεν είναι αυτό που κάνουν τα παιδιά που θέλουν να σπουδάσουν σε ένα πολυτεχνείο ή σε μια σχολή προγραμματισμού. Είναι κάτι που δεν το θεωρώ λανθασμένη επιλογή. Το αντίθετο, είμαι 100% ότι χωρίς την συνεργασία που είχα με τους συμμαθητές μου, θα είχα δυσκολευτεί παραπάνω στην τεχνολογική κατεύθυνση να πετύχω. Οπότε φτάνουμε στο τέλος της τρίτης λυκείου. Εδώ πάμε λίγο ίσως πιο μακριά από τις σημερινές σας ανησυχίες, αλλά θεωρώ καλό να κάνουμε μια γρήγορη αναδρομή μέχρι
το σήμερα, για να δείτε πού θα σας οδηγήσει η επιλογή της θετικής ή της τεχνολογικής που θα κάνετε φέτος. Λοιπόν, έχουμε πάει σχετικά καλά στις πανελλαδικές εξετάσεις, οπότε έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε σε ποιο πανεπιστήμιο ή πολυτεχνείο θα σπουδάσουμε. Και έχω βάλει και την τρίτη επιλογή του εξωτερικού, που θα σας εξηγήσω αργότερα γιατί δεν είναι καλό να ξεχνιέται. Οπότε, σε αυτό το σημείο θα πρέπει να κάνουμε έναν χοντρικό διαχωρισμό των σπουδαιότερων σχολών προγραμματισμού που έχουμε στη χώρα. Από τη μια πλευρά υπάρχει το Πολυτεχνείο, το οποίο έχει μια διαφορετική προσέγγιση σπουδών. Είναι μια ευρεία σχολή από την οποία μπορείς να εξειδικευτείς και στον προγραμματισμό, ο οποίος είναι ο τομέας που με ενδιέφερε και συζητάμε σήμερα, αλλά τίποτα δεν είναι γραμμένο σε πέτρα. Μπορεί να αλλάξουν οι συνθήκες της εποχής, όπως συνέβη στη δική μου περίπτωση, και να μαγευτείς στη συνέχεια από ένα γειτονικό τομέα, όπως οι τηλεπικοινωνίες ή η ρομποτική. Βλέπουμε τις τελευταίες χρονιές πόση πρόοδο έχουν τα συστήματα αυτοματισμού ανά τον κόσμο, με αποτέλεσμα να φτιάχνονται ρομπότ σε δυνατότητες πολύ κοντινές με τις ανθρώπινες. Ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αν δεν τα καταφέρουμε τις επόμενες δεκαετίες, ο πλανήτης δεν θα επιβιώσει. Οπότε υπάρχουν στην περίπτωση του Πολυτεχνείου εναλλακτικές. Είναι μια πιο safe επιλογή να διαλέξεις αν δεν είσαι 100% σίγουρος για αυτό που θες να σπουδάσεις και ξέρεις μόνο την κατεύθυνση, ότι σε ενδιαφέρει η τεχνολογία. Από την άλλη πλευρά υπάρχουν οι δύο σχολές προγραμματισμού του Οικονομικού Πανεπιστημίου και του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου, που από το πρώτο έτος σπουδών εξειδικεύεσαι στον προγραμματισμό. Την εργασία μου σήμερα, ίσως η πλειονότητα των συναδέλφων έχουν τελειώσει τις δύο τελευταίες σχολές. Αυτό δείχνει και ότι παρότι το Πολυτεχνείο διαχρονικά έχει υψηλότερη βάση, η ποιότητα των σπουδών στις δύο δεύτερες σχολές που σας παραθέτω είναι εξίσου υψηλή και δημιουργούνται δυνατοί και καλοί επαγγελματίες εξίσου. Οπότε, σταθμίστε τα συν και τα πλην. Είναι ένας χρόνος λιγότερος στις σχολές πληροφορικής. Είναι από την πρώτη χρονιά εξειδικεύση στον προγραμματισμό και μπορείς να έχεις την βεβαιότητα ότι θα σπουδάσεις εξίσου υψηλό επίπεδο σπουδών. Τώρα, έχω προσθέσει μια επιπλέον επιλογή, την οποία εγώ προσωπικά την εποχή τότε δεν την εξερεύνησα όσο θα ήθελα. Ωστόσο, είδα στην πορεία συναδέλφους μου να έχουν κάνει αυτή την άσκηση και πολλοί να πετύχουν μεγάλες καριέρες που απαιτεί να έχει διατυπωθεί αυτή η εναλλακτική οδός και να αρχίσετε να το σκέφτεστε. Οπότε, στην Ελλάδα τα κορυφαία πανεπιστήμια είναι αυτά που σας γράφω σε αυτή τη διαφάνεια. Ωστόσο, δεν είναι το ταβάνι. Το ταβάνι βρίσκεται στο εξωτερικό, στην Αμερική, στην Αγγλία, στην Ελβετία. Υπάρχουν κορυφαία πανεπιστήμια αδιαφεσμήτου του κύρους και υψηλότερης αναγνωρισιμότητας από τα ελληνικά, με προφανώς όμως μεγάλα μειονεκτήματα. Θα παρνηθείτε την πατρίδα σας από τα 17, κάτι που είναι αρκετά σκληρό για ένα παιδί αυτής της ηλικίας. Θα έχετε υψηλό κόστος και δίδακτρα και ενίκιο. Οπότε είναι και μια οικογενειακή απόφαση και δύσκολη απόφαση. Οπότε θα σας βοηθήσω κάνοντας μια πρόταση στην επόμενη διαφάνεια που έχει να κάνει με το ωραία, αυτές οι διαφορές τώρα την αποφασίσω. Η δική μου πρόταση είναι να μην ασχοληθείτε αυτή τη στιγμή με αυτές τις αποφάσεις. Καλώς εκ των πραγμάτων, όταν τελειώσετε την εξεταστική των πανελλαδικών αρχές Ιουνίου, θα έχετε ένα μεγάλο διάστημα, ένας ολόκληρο μήνα, να αποφασίσετε πώς θα θέλετε να συμπληρώσετε το μηχανογραφικό σας. Το μηχανογραφικό αφορά τις σχολές που θα αιτηθείτε να φοιτήσετε εντός Ελλάδος.
Οπότε για το δίλημμα Πολυτεχνείο ή Καποδιστριακό ή Οικονομικό Πανεπιστήμιο. Η επιλογή του Πανεπιστημίου του Εξωτερικού είναι λίγο πιο δύσκολη. Απαιτεί κάποιες επιπλέον διαδικασίες, να κάνετε κάποια τεστ, να έχετε μια βεβαίωση γλωσσική για τα αγγλικά εκτός του proficiency. Οπότε είναι κάτι που δύσκολα κάποιος θα καταφέρει να το φέρει εις πέρας εγκαίρως παράλληλα με τις πανελλαδικές. Οι περισσότεροι που κατάφεραν να σπουδάσουν πρώτο πτυχίο στο εξωτερικό από τους γνωστούς μου, έκαναν αυτές τις διαδικασίες αφού πρώτα είχαν ξεκινήσει στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο της Ελλάδος, είχαν δει μια εικόνα και παράλληλα έτρεχαν τη διαδικασία των αιτήσεων στα πανεπιστήμια του εξωτερικού, να τρέχει κάτι παράλληλα, και τέλος του πρώτου έτους σπουδών στο πανεπιστήμιο είχαν την δυνατότητα να επιλέξουν να συνεχίζουν στο Πανεπιστήμιο της Ελλάδος ή θα αλλάξουν πορεία και θα πάνε στο εξωτερικό. Πάλι, ακόμα και αν πας στο εξωτερικό, επειδή ένα πανεπιστήμιο κορυφαίας φήμης σε δέχτηκε, υπάρχει το δίλημμα το ανθρώπινο. Δεν είναι πολλοί από αυτούς που έφυγαν τότε και έχουν επιστρέψει σήμερα στην Ελλάδα. Οπότε τα ερωτήματα είναι πιο μεγάλα για το που θέλετε να ζήσετε και έχουν να κάνουν με τις ανθρώπινες σχέσεις και την κοινωνία εν γέννη. Πάντως, δεν χρειάζεται να τα βάλετε όλα στο μυαλό σας την ίδια στιγμή. Μπορείτε να κάνετε αυτή την επιλογή αφού έχετε πρώτα δει πώς είναι το Δημόσιο Πανεπιστήμιο και έχετε μια εικόνα σας ταιριάζει ή όχι. Για μένα η επιλογή ήταν η Σχολή των Μηχανικών Υπολογιστών του Πολυτεχνείου. Την εποχή τότε ήταν μεγάλη διαφορά στη φήμη που είχε από τα επόμενα πανεπιστήμια, το Καποδιστριακό και το Οικονομικό Πανεπιστήμιο, τα οποία τα χρόνια που μεσολάβησαν πήραν καλούς καθηγητές και έχουν φτιάξει φέτος μια, θα έλεγα, εισάξια επιλογή. Οπότε, για μένα η επιλογή ήταν το Μετσόβιο Πολυτεχνείο της Αθήνας. Γι' αυτό, λοιπόν, μπορώ να σας πω κάποια πλέον πράγματα, ότι θα πρέπει να είστε προσγειωμένοι. Εγώ, όπως σας είπα, τέλειωσα το σχολείο με ένα καλό βαθμό, οπότε κάπως σαν να είχα πάρει και ίσως υπερβολική αυτοπεποίθηση για τις δυνατότητές μου. Θεωρούσα ότι μαθησιακά και μορφωτικά έχω δυνατά όπλα και δεν θα έχω πρόβλημα στο Πολυτεχνείο. Ωστόσο, οι πρώτοι μήνες στο Πολυτεχνείο ήταν ένα σκοτσέζικο ντους. Δηλαδή, αν το επίπεδο σπουδών των πανελλαδικών εξετάσεων θεωρείται δύσκολο, και είναι δύσκολο για αυτές τις ηλικίες που έχουμε στα 17 και στα 18, συγκριτικά με τον υπόλοιπο κόσμο, το επίπεδο σπουδών στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο είναι εξίσου πολύ υψηλό συγκριτικά με τον υπόλοιπο κόσμο, και δεν είναι αυτονόητο ότι κάποιος θα βγει απόφοιτος από τη σχολή εφόσον μπήκε. Θέλει κόπο και θέλει, αν όχι την ίδια προσήλωση που θα δείξει ένας μαθητής κατά τη Δευτέρα και την Τρίτη Λυκείου που τα δίνει όλα και δίνει το 100%, θέλει όμως σημαντική προσπάθεια. Και διαφορετικά οι βαθμοί δεν θα είναι 9 στα 10. Όπως βλέπετε, εγώ έριξα ταχύτητα και ένας μαθητής του 19,5 έφτασε να είναι ένας μαθητής του 7,5. Παρ' όλα αυτά, ο βαθμός δεν είναι το μοναδικό όπλο για την επαγγελματική σας πορεία. Ο βαθμός κυρίως είναι ένα εχέγγυο για να συνεχίσετε ακαδημαϊκά, να κάνετε διδακτορικό και να ακολουθήσετε την οδό του καθηγητή στο Δημόσιο Πανεπιστήμιο ή στο γενικότερα τομέα της εκπαίδευσης. Στον επαγγελματικό στίβο του industry, του κλάδου της πληροφορικής, αυτό που ελέγχεται είναι η δυνατότητα λύσης προβλημάτων με πλέον εξέταση κατά το interview, και προφανώς
η καλή χημεία με τους συναδέλφους κατά το interview, κατά την επικοινωνία, να υπάρχει ανθρώπινα μια δυνατότητα συνεννόησης. Οπότε, ναι, ο βαθμός είναι σημαντικός, αλλά δεν ήταν εμπόδιο για μένα να συνεχίσω επαγγελματικά με έναν βαθμό που δεν ήταν άριστος. Λοιπόν, όσον αφορά τις επιλογές μέσα στη σχολή, σας είπα, υπάρχουν πάλι επιλογές κατευθύνσεων. Τις βλέπετε αναλυτικά στο σηματάκι που έχουμε δεξιά. Δεν χρειάζεται να μπλέξουμε αυτή τη στιγμή με τόσο προχωρημένες σκέψεις που θα έχετε όταν φτάσετε στα 21 σας. Πάντως, κρατήστε ότι ο κλάδος της πληροφορικής είναι από τις καλύτερες σχολές που έχουμε στην Αθήνα. Το Πολυτεχνείο σου δίνει εναλλακτικές επιλογές. Δεν σημαίνει ότι ως σχολή πληροφορικής δεν είναι κορυφαία. Ωραία, έχουμε φτάσει πλέον αισίως, για μένα αυτό έφτασε να είναι το 2012. Ολοκλήρωσα τις 5ετής σπουδές στο Πολυτεχνείο και έφτασα στο σημείο που έπρεπε να διαλέξω εργασία ή μεταπτυχιακό. Από κεκτημένη ταχύτητα στο ελληνικό γίγνεσθε, οι μαθητές αιτούνται μεταπτυχιακά. Είναι κάτι που δεν είναι κακό, αρκεί το μεταπτυχιακό να είναι υψηλού επίπεδου. Δηλαδή, δεν έχει νόημα να κάνεις μεταπτυχιακό για να έχεις απλά στο βιογραφικό σου ένα μεταπτυχιακό. Οπότε αυτό που σας προτείνω είναι να κάνετε παράλληλα αιτήσεις παντού. Αυτή ήταν η δική μου επιλογή. Έκανα πάρα πολλές αιτήσεις και σε εταιρείες εργασίας στην Αθήνα και σε κορυφαία πανεπιστήμια του εξωτερικού, σε συνδυασμό με υποτροφία, που υπάρχουν πάρα πολλές διαθέσεις να αιτηθείτε. Και από εκεί και πέρα, πλέον αρχίζει να μπαίνει στον παράγοντα της ζωής σας και ο παράγοντας τύχη. Δηλαδή, μπορεί να συναντήσετε σε κάποια από αυτές τις αιτήσεις που θα κάνετε εργασιακά έναν άνθρωπο, έναν μηχανικό, ο οποίος θα δει πάνω σας, στα μάτια σας, έναν συνάδελφο με τον οποίο μπορεί να φτιάξει σπουδαία projects, σπουδαία προγράμματα λογισμικού και να καθοριστεί η ζωή σας από αυτό το hire, όπως έγινε σε μένα. Εγώ, πριν προλάβουν καν να απαντήσουν οι αιτήσεις στα μεταπτυχιακά που είχα κάνει στα πανεπιστήμια της Ευρώπης, είχα ήδη πει το ναι σε μια πρώτη εταιρεία στην Αθήνα για προγραμματιστής στη γλώσσα που ήταν τότε πολύ δημοφιλής, την Java. Και σήμερα είναι πολύ δημοφιλής, αλλά τότε ήταν πρώτος με διαφορά στην επιλογή των εταιριών. Ωραία. Τελευταία κεφάλαια σε αυτή την πορεία είναι που μας οδήγησε αυτή η επιλογή της εργασίας στην Αθήνα. Οδήγησε σε μια πορεία, όπως βλέπετε δεξιά, αρκετών εταιριών, άλλες full-time, άλλες part-time. Full-time είναι οι εταιρείες στις οποίες ανδρώθηκα επαγγελματικά. Δόξα τω Θεώ, στην Αθήνα υπάρχουν εταιρείες λογισμικού. Είναι ένας κλάδος ο οποίος έχει μεγάλη ζήτηση και στην Ελλάδα, παρότι η Ελλάδα δεν έχει σε όλους τους κλάδους ζήτηση όπως στο εξωτερικό. Στον τομέα του προγραμματιστή και της πληροφορικής, η ζήτηση είναι μεγάλη και στην Αθήνα και στην Ελλάδα, παραπάνω από την προσφορά. Δηλαδή, ψάχνουμε προγραμματιστές, καλούς προγραμματιστές, και δεν βρίσκουμε, οι θέσεις μένουν ανοιχτές. Οπότε, οι εταιρείες στις οποίες ανδρώθηκα είναι από πάνω προς τα κάτω αυτές που βλέπετε. Και κάποια στιγμή το 2016, 4 περίπου χρόνια μετά την πρώτη μου εργασία, ένιωσα την αυτοπεποίθηση ως έμπειρος πλέον μηχανικός λογισμικού να κάνω κάτι δικό μου. Είχα πλέον την εμπειρία πώς φτιάχνεις προγράμματα, είχα την εμπειρία πώς δημιουργεί συγκριτικό πλεονέκτημα με τον ανταγωνισμό και άρχισα τα πρώτα μου προσωπικά εγχειρήματα. Άλλα προσωπικά, άλλα με καλούς φίλους. Τον ελεύθερο μου χρόνο, είτε το Σαββατοκύριακο είτε μετά την δουλειά το απόγευμα, είναι η δεκαετία των 20s, που έχεις το χρόνο να προσφέρεις και κάποιον επιπλέον χρόνο
στα λεγόμενα pet projects, δηλαδή μικρά projects που δεν θα χρειαστούν τεράστιο χρόνο για να ολοκληρωθούν. Είναι κάποια πρώτα versions που μπορούν να παρουσιαστούν σε επενδυτές ή σε πελάτες, ώστε να αξιολογήσεις αν τραβούν το ενδιαφέρον για να το συνεχίσεις και ως full time. Αυτά τα εγχειρήματα προσωπικά, παρότι αρκετά, 4 νομίζω εγχειρήματα έχω κάνει μέχρι στιγμής, δεν με οδήγησαν προσωπικά να φτιάξω τη δική μου εταιρεία, να καταφέρω να κάνω κάτι δικό μου. Ωστόσο, είναι κάτι που θα σας πρότεινα να το έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας. Έφτασα πολύ κοντά να ιδρύσω μια εταιρεία που θα έκανε μεγαλύτερο αντίκτυπο κοινωνικά από το να συμμετέχω μισθωτό σε μια εταιρεία. Οπότε, κρατήστε το σαν επιλογή. Δεν χρειάζεται να αφήσετε την full-time εργασία σας για να κάνετε τέτοιες δοκιμές. Μπορείτε να δοκιμάσετε κάποια πρώτα versions στο part-time χρόνο σας. Ωραία, αυτά μας οδηγούν στο σήμερα και κλείνω. Σήμερα με βρίσκεται μηχανικό λογισμικού στη Workable, όπως σας είπα. Πλέον δεν υπάρχει το συνθετικό Java στον τίτλο μου. Ο καλός προγραμματιστής, η γλώσσα προγραμματισμού είναι όπως η γλώσσα επικοινωνίας. Δεν έχει διαφορά να γράψεις σε μια γλώσσα, όπως δεν έχει διαφορά να επικοινωνήσεις σε μια άλλη γλώσσα αν την ξέρεις. Οπότε, μην κολλάτε στις γλώσσες. Μάθετε να προγραμματίζετε με performant τρόπο που ο υπολογιστής θα μπορέσει να το εκτελέσει γρήγορα. Και ποιος ξέρει, μπορεί σήμερα στην Αθήνα, αύριο στο εξωτερικό. Οι δυνατότητες του κλάδου να εργαστείς από την όμορφη μας πατρίδα για το εξωτερικό είναι ανοιχτή. Σήμερα εργάζομαι στην εταιρεία μου 5 μέρες τη βδομάδα από το σπίτι. Ο κλάδος μας δίνει αυτή τη δυνατότητα να είμαστε παραγωγικοί χωρίς να απομακρυνόμαστε από το μέρος που είναι τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Και εύχομαι ως μπαμπάς πλέον της Αθηνούλας και του Στέφανου να σας βοήθησα και να έχετε μια επιλογή που θα σας χαροποιήσει τα επόμενα χρόνια να ζήσετε από το όνειρό σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπω ότι τα παιδιά ήδη φεύγουν λόγω του Ευχαριστούμε πολύ. Καλό διάλειμμα, εύχομαι. Δεν προλάβαμε απορίες, αλλά θα μιλήσω εγώ μαζί τους και θα επιμείνω για ό,τι απορίες προκύψουν. Να είστε καλά. Ό,τι θελήσετε, είμαι ανοιχτός σε επικοινωνία στα social media που θα βρείτε στην παρουσίαση. Εσείς που μπορείτε. Τώρα τα τμήματα θα αποσυνδεθούν. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.